τη σειρά των μαθημάτων μας «Αρχές της επιστήμης κυβερνήσεως μέσα από το Λόγο του Θεού στα πνευματικά». Και διαβάζουμε από τη σελίδα 925, είναι από το Καταλουκάν Ευαγγέλιον, Ιώτα Θήτα κεφάλαιο και 7 εδάφιο. Σελίδες λοιπόν 925, Ιώτα Θήτα κεφάλαιο, 19 κεφάλαιο και 7 εδάφιο. Και ειδώντες άπαντες, εγώ εγγίζων λέγοντες ότι σ' αμαρτωλών άνθρωπον εισήλθε να καταλύσει. Σταθείς δε ο Ζακχαίος, είπε προς τον Κύριον ιδού, τα ημείς των υπαρχόντων μου Κύριε δίδω εις φτωχούς, και αν εσυκοφάντησα την ίστι, αποδίδω τετραπλούν. Είπε δε προς αυτόν ο Ιησούς ότι σήμερον έγινε σωτηρία εις των οίκων τούτων, καθότι και αυτός Υιός του Αβραάμ είναι, διότι ο Υιός του ανθρώπου ήλθε να ζητήσει και να σώσει το απολωλός. Και ενώ αυτοί οίκουον, ταύτα, προσθέσας είπε παραβολή, διότι ήτο πλησίον της Ιερουσαλήμ, και αυτοί ενόμιζον ότι η Βασιλεία του Θεού έμελεν ευθύς να φανεί. Είπε λοιπόν, άνθρωπος της ευγενήσει πήγαινε εις χώραν μακράντια να λάβει εις εαυτόν βασιλείαν και να υποστρέψει. Και καλέσας 10 δούλους εαυτού, έδωκεν εις αυτούς 10 μνάς και είπε προς αυτούς πραγματεύθητε έως σου έλθω. Δε συμπολείται αυτού, όμως εμίσησαν αυτόν και απέστειλαν κατόπιν αυτού πρέσβης, λέγοντες δε θέλομεν τούτον να βασιλεύσει εφ' ημάς. Και αφού υπέστρεψεν λαβών την βασιλείαν, είπε να προσκληθώσει προς αυτόν η δούλη εκείνη στους οποίους έδωκε το αργύριον, διαμάθη τι εκέρδισεν έκαστος. Και ήλθεν ο πρώτος λέγον, Κύριε ημνάσου, κέρδισε 10 μνάς και είπε προς αυτόν έβγε δούλε αγαθέ, επειδή στο ελάχιστον εφάνης πιστός έχει εξουσία επάνω 10 πόλεων. Και ήλθεν ο δεύτερος λέγον, Κύριε ημνάσου, έκαμε 5 μνάς. Είπε δε και προς τούτον, και εσύ γεννού εξουσιαστής επάνω 5 πόλεων. Ήλθε κι άλλος λέγον, Κύριε ιδού ημνάσου, την οποία είχον πεφυλαγμένη εν μανδυλίο, διότι σε φοβούμην, επειδή είσαι άνθρωπος αυστηρός, λαμβάνεις ό,τι δεν κατέβαλες και θερίζεις ό,τι δεν έσπειρας. Και λέγει προς αυτόν εκ του στόματός, θέλω σε κρίνει, πονηρέ δούλε, ήξευρες ότι εγώ είμαι άνθρωπος αυστηρός, λαμβάνων ό,τι δεν κατέβαλον και θερίζων ό,τι δεν έσπειρα. Γιατί λοιπόν δεν έδωκας το αργύριόν μου στην τράπεζα, ώστε εγώ ελθόν ήθελεν συνάξει αυτό μετά του τόκου? Και είπε προς παρεστώτας, αφαιρέσατε από αυτού την μνάν και δότε εις τον έχοντα τας 10 μνάς. Και είπον προς αυτόν, Κύριε, έχει 10 μνάς, διότι σας λέγω ότι σπάντα τον έχοντα θέλει δοθεί, από δε του μη έχοντος, και ό,τι έχει θέλει αφαιρεθεί από αυτού. Πλην τους εχθρούς με εκείνους ήτινες, δε με ηθέλησαν να βασιλεύσω επ' αυτούς, φέρετε εδώ και κατασφάξατε έμπροσθεν μου. Αμήν. Ο Κύριος μας λοιπόν ο Ιησούς Χριστός διέβαινε με πρόθεση να κηρύττει τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, να φέρει μια καινούργια διδασκαλία στους ανθρώπους, την γένουσα διδασκαλία για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να περπατάνε και την οδόν την οποία πρέπει να ακολουθούν, αλλά ταυτόχρονα και όσους αποδεχόντουσαν την είσοδό του, αποδεχόντουσαν αυτόν, να θεραπεύει σε αυτούς πάσα νόσων και πάσα ασθένεια. Ένας από αυτούς ήταν και ο Ζακχαίος, ένας πλούσιος άνθρωπος, αρχιτελώνης, ο οποίος άκουσε για τον Χριστό και μια επιθυμία ανέβηκε στην καρδιά του, η οποία απεδείχθη πάρα πολύ σημαντική για τη ζωή του και για τη συνέχειά του. Άκουσε για τον Ιησούν τον Ναζωραίο και αποφάσισε να ψάξει να δει ποιος είναι αυτός για τον οποίο ακούει τέτοια πράγματα, τόσα πράγματα. Μια πάρα πολύ ωραία απόφαση να ψάχνει να βρει ποιος είναι ο Χριστός. Να τον δει από κοντά. Να τον ακούσει με τα αυτιά του. Να τον δει με τα μάτια του. Αν είναι δυνατόν να τον πλησιάσει και να τον αγγίξει. Και αυτή η επιθυμία, αδελφοί αγαπητοί, είναι κάτι που αρέσει ιδιαίτερα στον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό, αφού και όταν κάποτε
τον πλησίασαν Έλληνες για να και ρώτησαν ποιος είναι και θέλουμε να τον γνωρίσουμε. Σε αυτούς ο Κύριος, τότε ο Κύριος απάντησε, ήλθε η ώρα να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Όταν δηλαδή ο άνθρωπος άπιστος ή πιστός και άπιστος, που δεν έχει γνωρίσει τον Χριστό, αλλά και πιστός, όταν επιθυμήσει αυτή την ωραία επιθυμία να δω τον Χριστό, όχι μόνο να ακούω για Αυτόν, αλλά να τον δω στη ζωή μου, να τον δω δυνατό, τότε κάτι γίνεται από τον ουρανό. Και μάλιστα όχι με λόγια ζήτησε να δει ο Ζακχαίος τον Ιησού ποιος είναι, αλλά επειδή ήταν κοντός στον ανάστημα, έψαξε και βρήκε πού διαβαίνει, από πού θα πάει, προχώρησε μπροστά, ανέβηκε σε μια σικομορέα για να τον δει. Μόνο και μόνο για να τον δει. Πάντως να σας πω κάτι, και εγώ θέλω να τον δω τον Χριστό. Να τον δω, ωραία επιθυμία, με αποτέλεσμα. Όπω τι ωραία που θα είναι, θέλω Χριστέ μου να σε δω. Θέλω Χριστέ μου να σε δω. Να δω ποιος είσαι, πώς είσαι, τι είσαι. Δόξα στο Θεό. Και βέβαια όταν βλέπεις τον Χριστό εκεί γίνονται μεγάλα πράγματα. Γιατί θα σου μιλήσει, θα σου απαντήσει. Και μάλιστα θέλω να τον βλέπω και συχνά. Αμήν και συχνά. Όταν λοιπόν ο Κύριος είδε τον πόθο του να τον δει, τότε έκανε κάτι πολύ σπουδαίο, του λέει κατέβα κάτω γρήγορα, γιατί αυτός πήγαινε στην Ιερουσαλήμ. Πήγαινε στην Ιερουσαλήμ για να σταυρωθεί. Γρήγορα πήγαινε σπίτι σου, θα έρθω και εγώ σπίτι σου, γιατί σήμερα πρέπει να έρθω στο σπίτι σου. Τι ωραία. Επειδή ήθελε, μόνο επειδή ήθελε να δει τον Χριστό ποιος είναι. Δεν τον προσκάλεσε στο σπίτι, ο Κύριος τον επισκέφθηκε μόνος του. Και όταν μπήκε μέσα, όσοι ήσαν εκεί, άπαντες, εγώγιζον λέγοντες ότι σάρθρωπον αμαρτωλών εισήλθε να καταλύσει. Δεν ήξεραν ότι ο Χριστός ήρθε για τους αμαρτωλούς και όχι για τους καλούς, για τους αμαρτωλούς ήρθε για να τους σώσει. Και ο Ζακχαίος εξέφρασε πια αυτό το οποίο έγινε στην καρδιά του από την επίσκεψη του Χριστού στο σπίτι του. Ο πατέρας τον αναγέννησε, του άλλαξε τη ζωή. Αν και βεβαίως ακόμη δεν έχει έρθει η Ανάσταση, αλλά η επίσκεψη του Χριστού ήταν τέτοια που άλλαξε τα πάντα στην ψυχή και στην καρδιά του Ζακχαίου, ο οποίος είπε, «Κύριε, ιδού τα ημίση των υπαρχόντων μου, δίδωσε τους φτωχούς». Πολύ πλούσιος. Έδωσε τα μισά, όχι 10% ή 5% ή 20%, τα μισά. Και αν συκοφάντησα, που σημαίνει ότι δεν ήταν πολύ αμαρτωλός, δεν τον έλεγχε η συνείδησή του και πρέπει να έχει και αγαθή συνείδηση για να ψάχνει να βρει τον Χριστό. Και αν συκοφάντησα κάποιον επειδή ήμουν τελώνης, σε αυτόν θα αποδώσω τετραπλούν κατά την αδικία την οποία έκανα σε αυτόν. Και ο Κύριος μας πια εξέφρασε αυτό που έπρεπε να ακούσει ο Ζακχαίος, αλλά και εμείς σήμερα. Σήμερον έγινε σωτηρία εις τον οίκον τούτον, καθώς και αυτός είναι Υιός του Αβραάμ. Ο Αβραάμ λοιπόν είναι ο πατέρας πίστος, είναι ο άνθρωπος τον οποίον εξέλεξε ο Θεός, περπάτησε μαζί του όλα τα χρόνια της ζωής του μέχρι τα βαθιά γεράματα και χάριν αυτού έδωσε ο Θεός με θόρκου τη μεγαλύτερη υπόσχεση που ισχύει από τότε και μέχρι την αρπαγή της Εκκλησίας. Σε κάθε έναν που είναι γιος του Αβραάμ, δηλαδή που πιστεύει στο σπέρμα του Αβραάμ, γιατί στον Αβραάμ τι είπε, και εν το σπέρμα τί σου θα ευλογηθούν όλα τα έθνη. Και λέει ο Απόστολος Παύλος, δεν λέει από τα σπέρματά σου, αλλά λέει εν το σπέρμα τί σου, που από το σπέρμα του είναι ο Χριστός. Εν το ονόματι του σπέρματος του Αβραάμ θα ευλογηθούν όλα τα έθνη, και μάλιστα με τι ευλογία, μοναδική, η οποία ισχύει σε όλους που δέχονται το σπέρμα του Αβραάμ, είναι δηλαδή τέκνα Αβραάμ.
αυτό που είπε ο Θεός στον Αβραάμ, ευλογών θα σε ευλογήσω και πληθύνων θα πληθύνω το σπέρμα σου. Και όλα αυτά επειδή ομολόγησε ο Κύριος ότι υπήκουσας εις τη φωνή μου. Όλο το μυστικό που προήλθε από τον Θεό χάριν του Αβραάμ και στη συνέχεια εν το ονόματι του σπέρματος του Αβραάμ του Ιησού Χριστού είναι μία λέξη, μία πρόταση, μία έννοια. Υπήκουσας εις την φωνή μου. Έτσι λοιπόν αδελφοί αγαπητοί, ξεκίνησε να συνεχίσει να πάει για τα Ιεροσόλυμα. Οι Ιουδαίοι νόμιζαν ότι τώρα έφτασε η Βασιλεία των Ουρανών και ήρθε η στιγμή να πει μία παραβολή η οποία είναι μοναδική και απευθύνεται και σε αυτούς τότε και σε όλους τους χριστιανούς και σε εμάς σήμερα και της λέει το ίδιο πρόσωπο Ιησούς Χριστός. Είπε λοιπόν σε αυτούς που περίμεναν τώρα να γίνει η Βασιλεία των Ουρανών, η Βασιλεία του Θεού επί της γης. Άνθρωπος της ευγενής πήγε σε χώρα μακρά, διαναλάβει σε αυτόν βασιλεία και να υποστρέψει και προφανώς αναφέρεται στο πρόσωπό του. Είναι ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς, ο οποίος πρέπει να πάει σε χώρα μακράν στον ουρανό, να περάσει από τη Σταύρωση και την Ανάσταση για να χρηστεί βασιλιάς των βασιλιάδων, να ετοιμάσει τόπο για να φέρει την ύμφη του και όταν φτάσει το πλήρωμα του χρόνου ο πατέρας να τον αποστείλει και να παραλάβει την εκκλησία του. Αυτά που έλεγε τότε ο Ιησούς τους Εβραίους ήταν συνηθισμένα να τα ακούνε γιατί ήξεραν πάρα πολύ καλά τι είναι ο γάμος των Εβραίων. Κατά το γάμο των Εβραίων, όταν ένας νέος, όπως παραδείγματος χάρη ο Σαμψών που διαβάζουμε, δει μία κοπέλα, δεν πάει να τη ζητήσει, έβλεπε μία κοπέλα και την επιθυμούσε, έστελνε τον πατέρα του στην πατέρα της. Και αφού συνομιλούσαν και συμφωνούσαν και συμφωνούσε και η κοπέλα, απαραίτητη προϋπόθεση, τότε φώναζε το γιο του, επισκεπτόταν την κοπέλα, της έδιναν χαρίσματα, την πρίκα και της έλεγαν περίμενε τώρα εδώ να πάμε σπίτι μας, ο νέος το έλεγε αυτό, να πάμε σπίτι μου, να πάω σπίτι μου, να ετοιμάσω τόπο και όταν θα τον ετοιμάσω το τόπο για σένα και για μένα, ύστερα θα έρθω να σε πάρω για να είμαι και εγώ εκεί όπου είσαι εσύ. Αλλά την εντολή του πότε ήταν έτοιμος ο τόπος που ετοίμαζε ο γιος για να φέρει την ύμφη, την έδινε ο πατέρας ο οποίος αυτός ενέκρινε πότε τα πάντα ήσαν έτοιμα. Και βέβαια αυτή η λογική είναι ακριβώς η λογική του Ιησού Χριστού που πήγε να μας ετοιμάσει τόπο και αυτός δεν ξέρει σαν ή ως ανθρώπου πότε θα έρθει να παραλάβει την εκκλησία του, ο πατέρας θα δώσει την εντολή όταν τα πάντα θα είναι έτοιμα. Στην παραβολή λοιπόν αυτή ο Ιησούς λέει ότι ο ευγενής πήγε να λάβει βασιλεία και να υποστρέψει, φεύγοντας όμως, όπως ακριβώς και ο Χριστός κάνει, έδωσε στους δούλους του από μία μνά ένα μεγάλο κεφάλαιο για να εμπορευτούν με αυτό, για να εργαστούν. Η μνά ήταν ένα χρυσό μεγάλο νόμισμα, μεγάλης αξίας, το οποίο έδωσε ο ευγενής στους δούλους του, όχι για να το φυλάξουν, για να εμπορευτούν και να καρποφορήσουν. Και βέβαια η μνά είναι όλα αυτά που μας δίνει ο Χριστός, επειδή είμαστε τέκνα του Αβραάμ. Δηλαδή, το Λόγο Του, το Πνεύμα το Άγιο, τη Βασιλεία των Ουρανών, την κληρονομιά, την αιώνια, και όλα, όλα όσα έχουν σχέση με τη Βασιλεία του Θεού. Και αυτή η μνά δίδεται σε όλους τους δούλους και τις δούλες με εντολή να εργαστούν, να εμπορευθούν με αυτό το κεφάλαιο και να κάνουν καρπό.
Πράγματι πέρασε ο καιρός. Οι συμπολίτες δεν θέλησαν, και αυτοί είναι οι Ισραηλίτες, δεν θέλησαν αυτόν για βασιλιά και απέστειλαν μηνυτάς, δεν τον θέλουμε. Όμως αυτός πήγε, έγινε και γύρισε. Και το πρώτο πράγμα που έκανε και το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι να μας, αφού γίνει η αρπαγή της Εκκλησίας, να μας φέρει στο βήμα του για να ανταμυφθεί έκαστος κατά το έργο το οποίο έπραξε δια του σώματος. Στην παραβολή λοιπόν λέει ήλθε και κάλεσε όλους τους δούλους. Κάλεσε τον πρώτο και τον ρώτησε τι απέγινε με τη μνά που του έδωσε. Και ο πρώτος είπε η μνά σου, όχι εγώ. Εγώ εργαζόμουν, αλλά η μνά σου κέρδισε 10 μνάς. Και χάρηκε πάρα πολύ. Χάρηκε πάρα πολύ γιατί ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός μας βεβαιώνει μέσα από το Λόγο του, δεν εκλέξατε σε μένα, εγώ εξέλεξα εσάς και σας διέταξα να πάτε να φέρετε καρπό πολύ και ο καρπός σας να μένει. Αυτή είναι η διαταγή του Χριστού στους δούλους, καθώς τους έδωσε από μία μνά. Και με τον πρώτο χάρηκε πάρα πολύ. Δεκαπλασίασε το κεφάλαιο που του έδωσε. Ύστερα έρχεται η σειρά του επόμενου. Στον πρώτο λοιπόν είπε «Έβγε δούλε αγαθέ και πιστέ, επειδή σε αυτό το ελάχιστο που σου δώσα φάνηκες πιστός, έχει εξουσία επάνω 10 πολέων. Η χαρά του Κυρίου πλήρης με την καρποφορία του δούλου αυτού». Και ήρθε ο δεύτερος δούλος. Λέγον «Κύριε, η μνά σου έκανε 5 μνάς». Σε αυτόν δεν είπε «Έβγε δούλε αγαθέ και πιστέ». Του είπε «Και εσύ γεννού εξουσιαστής 5 πόλεων». Και στον έναν και στον άλλον έδωσε 1 μνά. Ο ένας όμως έκανε 10 και ο άλλος έκανε 5. Με τον έναν χάρηκε πάρα πολύ, τον δεύτερο τον αποδέχτηκε. Τι είναι όμως αυτό που διαφοροποιεί τον πρώτο από το δεύτερο, ώστε η καρποφορία του πρώτου να είναι διπλάσια του δευτέρου? Είναι πολύ σημαντική ερώτηση, γιατί εάν δούμε τον εαυτό μας, εγώ θα ήθελα να είμαι ο πρώτος και όλοι σας θα ήθελα να είμαστε οι πρώτοι. Όχι από υπερηφάνεια, ούτε από φιλοδοξία, αλλά γιατί ο πρώτος έδωσε μεγάλη χαρά στον Κύριο που τον ευχαρίστησε τόσο πολύ που έκραξε «Έβγε δούλε αγαθέ». Μόνο και μόνο να σκεφτώ ότι θα του δώσω τόσο πολύ χαρά εκείνη τη στιγμή και δεν είναι η ανταμοιβή, αν και αυτό είναι, γιατί η έκταση της εξουσίας, της ανταμοιβής στη Βασιλεία του Χριστού που δίνει ο Θεός εξαρτάται απολύτως από το μέγεθος της καρποφορίας. Άλλωστε, μέσα στην άπελο την αληθινή που είναι ο Χριστός, τι μας εντέλεται ο Χριστός? Θέλω να κάνετε καρπό, στη συνέχεια να κάνετε περισσότερο καρπό, στη συνέχεια να κάνετε άφθονο καρπό, πολύ καρπό, και τέλος ο καρπός σας να μένει. Που σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό η καρποφορία αυτή καθεαυτή, αλλά για τον Χριστό και για τη μισθαποδοσία του και για τη χαρά του, το πιο σημαντικό είναι η άφθονη καρποφορία. Άφθονη όμως καρποφορία. Και μάλιστα ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός λέει κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό, έχω την εντύπωση. «Εάν φέρετε καρπό πολύ, εν τούτο δοξάζεται ο Πατέρας μου ο ουράνιος». Άρα θέλει να φέρουμε καρπονάφθονον,
για να δοξάζεται ο Πατέρας του ουράνιος. Και ακόμα λέει, και αν ο καρπός σας μένει, τότε ό,τι αν ζητήσετε από τον Πατέρα μου τον ουράνιο εν το ονόματί μου, τόσο χαρούμενος θα είναι ο Πατέρας μου που ό,τι του ζητήσετε θα σας το δίνει. Άρα είναι μία διαβάθμιση, αφενός μεν καρποφορίας του ανθρώπου, αφετέρου μης αποδοσίας ανάλογης του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, τρίτον δόξης του Θεού Πατρός, και τέταρτον, καθώς είναι γεγραμμένο αστήρα από αστέρος διαφέρει κατά τη δόξα, και δόξα του ανθρώπου στην αιώνια ζωή. Είναι κάτι δηλαδή που αξίζει τον κόπο να το κατανοήσουμε, ο πόσο πολύ θέλει ο Θεός καρπό, αφενός μεν περισσότερο στη συνέχεια, άφθονο στο τέλος και να μένει, να μην χαθεί. Είναι τόσο σημαντικό για το Θεό, και αν είναι τόσο σημαντικό για το Θεό και για τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό, πόσο περισσότερο σημαντικό πρέπει να είναι για μας. Γιατί εν τούτο δοξάζεται ο Πατέρας ο ουράνιος, και η αιτία είσαι εσύ, και η καρποφορία γίνεται από μόνη της, η μνά σου έφερε. Δεν είναι πόσο θα κουραστείς, πόσο θα κοπιάσεις, αν και αυτό βεβαίως είναι, γιατί το λέει ο Λόγος του Θεού, αλλά είναι δυνατόν κάποιος να κοπιάζει πολύ και να μην έχει καρποφορία μεγάλη. Είναι κάποιος να κοπιάζει λίγο και να έχει πολύ μεγάλη καρποφορία. Αλλά δεν είναι, άρα δεν είναι του θέλοντος ή του τρέχοντος το ζήτημα της μεγάλης καρποφορίας, αλλά είναι του ελεούντος Θεού. Και επειδή ο Θεός δεν είναι προσωπολήπτης, και επειδή ξέρουμε ότι η καρποφορία προέρχεται από το Θεό, άρα λοιπόν το ζήτημα πέφτει, το βάρος πέφτει στον άνθρωπο και όχι στον αγώνα του, στην επίγνωση της αληθείας μέσα από το Λόγο του Θεού, η οποία αυτή η επίγνωση θα οδηγήσει στον άνθρωπο στα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, θα τον κάνει καλό διαχειριστή, καλό οικονόμο, καλό μάνατζερ, ανόητα το είπα, και επίσης θα τον οδηγήσει στην πολυειδή χάρη του Θεού, η οποία χάρη του Θεού είναι πολύμορφη. Με τη χάρη του Χριστού σωθήκαμε, με τη χάρη του Χριστού διατηρούμεθα, με τη χάρη του Χριστού αγαπάμε, με τη χάρη του Χριστού ταπεινωνόμεθα, με τη χάρη του Χριστού, με τη χάρη τα κάνουμε όλα, αλλά και με τη χάρη του Θεού καρποφορούμε πολύ άφθονα και ο καρπός μας μένει. Αλλά επειδή γνωρίζουμε ότι ο Θεός είναι δίκαιος, ο Θεός είναι Άγιος και ο Θεός δεν είναι προσωπολήπτης και δεν κάνει κατά χάριν διάκριση υπέρ του ενός και εναντίον του άλλου, αλλά όλους του ζυγίζει με σταθμά δίκαια και ίσα. Και με βάση αυτό που είπε και στο Δανιήλ, εζυγίστης και μετρήθης και ευρέθης ελλιπής και στα παίρνω όλα, λέει όμως και το άλλο, εζυγήθης, εμετρήθης, ευρέθη πλήρης και ο καρπός σου είναι πλήρης και ο μισθός σου είναι πλήρης. Ιδιαίτερα δε στις έσχατες ημέρες, που εκείνο που περιμένουμε είναι να ακουστεί σάλπιγγα και να μεταμορφωθούμε, και επειδή έκανε χάρη ο Θεός και βρισκόμαστε, χάρη ο Θεός, χάρη μέσα στην πολυειδή χάρη Του, και βρισκόμαστε τις έσχατες αυτές οι μέρες, εμείς, οι άθλοι, οι ουτιδανοί,
που εις πολλά πτεωμενά παντές, να ζήσουμε, εάν δεν κάνουμε λάθος, που όπως φαίνεται δεν κάνουμε λάθος, τις έσχατες ημέρες, μία των ημερών του Υιού του ανθρώπου, όπως είπε ο Χριστός μαθητάς του, θα ζηλέψετε όταν τη δείτε, θα θέλετε να τη ζήσετε, αλλά δεν μπορείτε. Εμείς όμως, σε αυτές τις μέρες θα ζήσουμε. Άρα λοιπόν, αξίζει τον κόπο, καθώς αυτές τις μέρες οι καιροί θα είναι κακοί και θα γίνονται όλο και πιο κακοί, καθώς αυτές τις μέρες οι οδύνες της εγκυμονούσης θα αυξάνονται και θα γίνονται και πιο επώδυνες, να κατανοήσουμε εμείς ότι σε αυτή τη γη δεν αξίζει τίποτα άλλο να αφοσιωθούμε, να αφιερωθούμε, να εξητήσουμε, παρά μόνο ένα, το οποίο βεβαίως είναι η Βασιλεία του Θεού, αλλά μέσα στη Βασιλεία του Θεού και μέσα σε αυτό το ένα που πρέπει να ζητήσουμε σύμφωνα με την παραβολή αυτή και το Λόγο του Θεού σήμερα, είναι να έχουμε καρποφορία μεγάλη. Καρπό πολύ και ο καρπός μας να μένει. Τι άλλο, αγαπημένα μου αδέλφια, θα μπορούσαμε να σκεφτούμε ότι αξίζει τον κόπο αυτές τις έσχατες ημέρες να διεκδικήσουμε, να εξητήσουμε, να αγωνιστούμε? Τι άλλο μεγαλύτερο θα μπορούσε να υπάρξει από το να εισέλθουμε στη Βασιλεία του Θεού πλουσίως, με καρπό πολύ και ο καρπός μας να μένει, ώστε όταν θα βασιλεύουμε εις τους αιώνες των αιώνων, να απολαμβάνουμε αιώνια αυτά τα οποία εργαστήκαμε αυτές τις λίγες επόμενες ημέρες που μας μένουν. Τι άλλο, γιατί άλλο αξίζει τον κόπο να προσεύχομαι, να μελετάω, να εργάζομαι, να αγωνίζομαι, γιατί άλλο? Για ποια προσωπική επιδίωξη ή φιλοδοξία? Για ποια οικογενειακή επιδίωξη ή φιλοδοξία? Για ποια ακόμη εκκλησιαστική επιδίωξη ή φιλοδοξία? Ή επαγγελματική επιδίωξη ή φιλοδοξία? Ή κοινωνική ή οτιδήποτε άλλο? Δεν υπάρχει, αδερφοί αγαπητοί, όπως εμείς αυτή τη στιγμή μας το δίνει ο Λόγος του Θεού να κατανοήσουμε, σημαντικότερο για τη ζωή μας από σήμερα και στη συνέχεια από το να μας φανερώσει ο Θεός πώς και τι θέλει από μας, πώς θέλει να περπατάμε και τι θέλει να εξητούμε, ώστε να βρούμε χάρη ενώπιον Του και η μνά μας να καρποφορήσει και να κάνει ακόμη 10 μνάς, και που στο τέλος θα δούμε, όταν ο ετρίτος, ο δούλος, θα έρθει λέγοντας: ξέρω ότι είσαι πολύ αυστηρός, και ο Κύριος του λέει: ναι, είμαι αυστηρός, γιατί ζητάς από αυτά που δεν έβαλες και θερίζεις από αυτά που δεν έσπηρες. Και ο Κύριος λέει: ναι, είμαι αυστηρός, αν και έχει ομολογήσει, σε αυτόν λέει: ναι, είμαι αυστηρός, αν και έχει ομολογήσει ότι ο ζυγός μου είναι καλός και το φορτίο μου ελαφρύ, που σημαίνει δεν είναι αυστηρός, αλλά εφόσον αυτός τον θεωρεί αυστηρό, του λέει: ναι, είμαι, και από τα λόγια σου θα κριθείς, και του πήρε τη μνά. Και εκείνο που έχει σημασία για μας, μη γίνει το να είμαστε σαν και αυτόν που το αφαιρέθη η σωτηρία, η αιώνια ζωή, η ευλογία, ο Λόγος του Θεού, αλλά είναι σημαντικό ότι εδόθη όχι σε αυτόν που είχε 5 μνάς, να του δώσουμε να έχει άλλη μία, αλλά σε αυτόν που είχε 10 μνάς, σαν ένδειξη, όπως λένε και οι άνθρωποι, μπόνους, σαν ένδειξη καλής διαγωγής και καλής εργασίας.
Και οι άνθρωποι το κάνουν αυτό. Εργάζονται δύο και φέρνουν ο ένας πολύ καλά αποτελέσματα και ο άλλος καλά αλλά λιγότερα. Και έρχεται το αφεντικό, επαινεί τον πρώτο, αλλά και τον επιβραβεύει με ένα ιδιαίτερο μπόνους για την καλή εργασία του. Για σκεφτείτε, έτσι ακριβώς κάνει και ο Χριστός. Δεν είναι μόνο ότι έχει δεκαμνάς, αλλά παίρνει τη μία και τη δίνει σε αυτόν. Εγώ αν ήμουνα, θα έλεγα, παιδί, μην του δώσουμε σε αυτόν. Άλλωστε το λέει. Και οι άλλοι είπαν, μα αυτός έχει δέκαπνας, στους άλλους δώστο. Όχι. Ευαρεστείτε σε αυτόν που έχει πολύ άφθονη καρποφορία και η καρποφορία του μένει. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό, αγαπημένα μου αδέλφια, να κατανοήσουμε γιατί ο πρώτος καρποφόρησε στον πρώτον ημνά του, καρποφόρησε δεκαπλάσια, ενώ στον δεύτερο ίδια μνά καρποφόρησε τα μισά. Και όλα ξεκινάνε από αυτό που είπε στον Αβραάμ ο Θεός. Τι του είπε? Ευλογών θα σε ευλογήσω και πληθύνων θα πληθύνω το σπέρμα σου, όπως τα άστρα του ουρανού και η άμμος στην άκρη της θάλασσας. Αλλά όχι επειδή είσαι καλός άνθρωπος, επειδή υπήκουσας εις την φωνή μου. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό, το οποίο ίσχυε βέβαια και για τον ίδιο τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό. Διαβάζουμε από τη σελίδα 1062, αν θέλετε. Είναι από το 5ο κεφάλαιο της Επιστολής προς Εβραίους, 7 εδάφιο. Ομολογεί ο Λόγος του Θεού για τον Ιησού Χριστόν. Ο οποίος Ιησούς ο Ναζωραίος, εν τες ημέρες της σαρκός αυτού, αφού καταρχάς μετακραυγής δυνατής και δακρύων προσέφερε δεήσεις και οικεσίας προς τον Θεό, που είναι η πρώτη προϋπόθεση για τη μεγάλη, όπως θα δούμε, καρποφορία, δηλαδή προσφορά προς τον Πατέρα εν το κρυπτό, δεήσεων και οικεσιών, γνωρίζοντας ότι αυτός δύναται να σώζει μας εκ του θανάτου, καθώς η ψυχή μας βρίσκεται πάντοτε σε κίνδυνο. Και ο Απόστολος Παύλος τι λέει? Ελάβομεν την απόφαση του θανάτου. Και μάλιστα το λέει τόσο καθαρά που αξίζει τον κόπο να το διαβάσουμε. Αλλά εμείς αυτοί μέσα μας, ο εσωτερικός άνθρωπος, έλαβομεν την απόφαση του θανάτου, γιατί έτσι μόνο θα έχουμε πεποίθηση στους δεν θα έχουμε πεποίθηση εμπιστοσύνη στους εαυτούς μας, αλλά εις τον Θεόν τον εγείροντα τους νεκρούς. Περάσανε 20 χρόνια από το 37 που τον επισκέφθηκε ο Χριστός μέχρι το 57 που είναι γραμμένη η επιστολή αυτή, να καταλάβει ο Απόστολος Παύλος πόσο σημαντικό είναι να λάβει κανείς την απόφαση του θανάτου, ώστε να προσφέρει οικεσίες όπως ο Χριστός και δεήσεις στον Πατέρα εν το κρυπτό, διά του Ιησού Χριστού εν πνεύματι Αγίω, ο οποίος Πατέρας αποκαλύπτεται μόνο εν το κρυπτό, ώστε ο Θεός να ανταποδώσει εν το φανερό εις αυτόν. Τι καρποφορία μεγάλη! Γιατί ο καρπός παρακυρίου δίδεται. Δεύτερον, και η σηκούστη η προσευχή του, οι προσευχές του δια την ευλάμβειά του, δηλαδή για τη μεγάλη προσοχή που έδειγνε στη λεπτομέρεια από φόβο Θεού στο Λόγο του Θεού, δηλαδή υπάκουος στη φωνή του.
υπάκουω στο λόγο του. Και έτσι, αν και Υιός Θεού έμαθε την υπακοή από όσα έπαθε. Αυτό δηλαδή που έπρεπε, που είναι το επόμενο στάδιο για την καρποφορία τη μεγάλη, είναι να μάθει να είναι υπάκουος, και μαθαίνει να είναι υπάκουος ο άνθρωπος από τα παθήματά του και από τις δοκιμασίες του. Και το αποτέλεσμα είναι, έτσι ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός έγινε τέλειος και κατεστάθη αίτιος σωτηρίας αιωνίου σε όλους τους ανθρώπους που όχι πίστεψαν, που υπάκουσαν σε Αυτόν. Άρα το μεγάλο μυστικό της καρποφορίας μας είναι πρώτον να απαρνηθούμε πραγματικά εντελώς τον εαυτό μας, να πάρουμε το σταυρό μας απολύτως και να περπατάμε ακολουθώντας τον Χριστό, αναγνωρίζοντας ότι η θλίψη εργάζεται υπομονή, η υπομονή δοκιμή, η δοκιμή ελπίδα, και η ελπίδα είναι το μυστικό της μεγάλης ευλογίας, να ελπίζουμε μόνο στο Χριστό, απόφαση δηλαδή θανάτου, ώστε να μην εμπιστευόμαστε πια τον εαυτό μας αλλά μόνο τον εγείροντα, τους νεκρούς. Και η ελπίδα αυτή δεν κατεσχύνει, αντιθέτως μάλιστα πολλαπλασιάζει την καρποφορία μας. Όταν λοιπόν δοκιμάζεσαι, πάσχεις, ταλαιπωρείσαι από οποιαδήποτε αιτία, να χαίρεσαι. Και αν πέσεις σε διαφόρους πειρασμούς, η χαρά σου να είναι μεγάλη. Αλλά φρόντισε να κάνεις υπομονή για να μάθεις μέσα από τα παθήματά σου την υπακοή. Βεβαίως υπάρχει και η άλλη μορφή της υπακοής που εγώ την προτιμώ, που είναι η υπακοή κατά χάριν. Θέλω να είμαι καλός μαθητής, Κύριε. Δεν θέλω να με μαλώνεις με τιμωρίες, να διαβάζω τα μαθήματά μου, να είμαι καλός μαθητής. Θέλω μέσα από την ψυχή μου να είμαι καλός μαθητής. Γιατί ο Θεός δεν ευαρεστείται εις το να ταλαιπωρούμεθα, ευαρεστείται εις το να υπακούομαι. Σε αυτό ευαρεστείται. Η υπακοή λοιπόν είναι μεγαλύτερα της θυσίας. Να λοιπόν γιατί ο άνθρωπος κοπιάζει στη δουλειά του, στο σπίτι του, στο έργο του Θεού, καρποφορία μηδέν. Ή λίγη. Ή πέντε μνάς. Και ο άλλος δέκα μνάς. Η υπακοή λοιπόν στο λόγο του Θεού είναι αυτό το οποίο φέρνει την ιδιαίτερη καρποφορία στη ζωή μας. Γιατί? Και αυτό μας το εξηγεί πάρα πολύ ωραία ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή του προς Φιλιππησίους, λέγοντας: «Ώστε αγαπητοί μου, καθώς πάντοτε υπακούσατε», πού? Στο Λόγο του Θεού. Σε μένα που έφερνα το Λόγο του Θεού. Στο Θεό. Και μάλιστα, όχι μόνο στην παρουσία μου αλλά και στην απουσία μου, όχι όταν είσαι μέσα στην εκκλησία αλλά και έξω από την εκκλησία, τώρα που υπακούσατε με τα φόβου και φτρώμου να εργάζεστε τη σωτηρία σας. Γιατί? Γιατί τώρα θα γίνει το μεγάλο έργο του Πατέρα που ανταποδίδει εν το φανερό. Διότι ο Θεός θα εργαστεί στο θέλημά σας το δικό του θέλημα και στο έργο σας το δικό του έργο. Ο Πατέρας δηλαδή θα έρθει να κατοικήσει μέσα σου και το θέλημά σου θα είναι το θέλημά του και το έργο σου το έργο του. Σκέψου λοιπόν να εργάζεσαι, το θέλουμε Κύριε μου, να εργάζεσαι όχι εσύ
αλλά ο Πατέρας. Το θέλημα όχι το δικό σου, αλλά του Πατέρα. Σκεφτείτε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος πόσο καρπό θα φέρει. Μεγαλύτερη καρποφορία δεν υπάρχει. Και η καρποφορία δεν είναι, όπως είπαμε, επειδή έτρεξε ο άνθρωπος του θέλοντος του τρέχοντος, αλλά είναι του ελεούντος Θεού που ελεεί τον άνθρωπο, ο οποίος έχει αυτό το ωραίο χαρακτηριστικό. Υπακούει στο Λόγο του Θεού σε λεπτομέρεια, πάντοτε, παντού και κατά πάντα. Α, λοιπόν, επιστήμη κυβερνήσεως για καρποφορία μεγάλη. Υπακούει. Έγινε υπήκοος από όσα έπαθε, γι' αυτό και έγινε τέλειος και κατεστάθη αίτιος μεγάλης καρποφορίας ο Ιησούς ο Ναζωραίος, μεγάλης καρποφορίας, μεγάλης σωτηρίας σε όλους. Ποιοι σώζονται? Τους υπακούοντες σε Αυτόν. Γι' αυτό και ο Κύριος μας βεβαιώνει: «Δεν θα εισέλθει στη Βασιλεία των Ουρανών κάθε ένας που λέει Κύριε, Κύριε και προσεύχεται και ξαναπροσεύχεται και αγωνίζεται και ξαναγωνίζεται και νηστεύει και ξανανηστεύει και εργάζεται και πολύ εργάζεται και κοπιάζει και εξουθενείται. Δεν θα εισέλθει στη Βασιλεία των Ουρανών αυτός που λέει Κύριε, Κύριε, αλλά αυτός που ακούει τα λόγια μου και πράττει αυτά». Δηλαδή ο υπάκουος. Αλλά για να είναι κάποιος υπάκουος στο Λόγο του Θεού, πρέπει να ακούει το Λόγο του Θεού. Και σήμερα ακούσαμε το Λόγο του Θεού, αδερφοί. Και δεν είναι μόνο ότι θα εισέλθουμε στη Βασιλεία των Ουρανών αν υπακούσουμε στο Λόγο του Θεού, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι θα εισέλθουμε πλουσίως, με καρποφορία μεγάλη, ο καρπός μας θα μένει εις δόξαν Θεού Πατρός. Αξίζει τον κόπο, αν μη τι άλλο, και απόφαση να πάρουμε να είμαστε υπάκουοι πάντοτε, παντού και κατά πάντα στο Λόγο του Θεού, αλλά και απόφαση να πάρουμε να είναι ένα από τα πιο σημαντικά μας αιτήματα. Καθώς αναγνωρίσαμε, κατανοήσαμε, ο Λόγος του Θεού μας εξήγησε πόσο πολύ χαίρεται ο Πατέρας, θα χαρεί ο Χριστός εκείνη την ημέρα όταν θα παρουσιάσεις την καρποφορία της μνάσου δεκαπλάσια και θα σου δώσει και 10% πόνους και μια μνά ακόμη. Άρα, εάν τότε θα χαρεί τόσο πολύ ο Χριστός που θα φωνάξει «Εύγε δούλε αγαθέ», εις τα ολίγα εστάθης πιστός, τα πολλά θα σε καταστήσω, πόσο πολύ θα χαίρεται ο Χριστός τώρα, όταν σήμερα πάρουμε αυτή την απόφαση, ότι δεν αξίζει τίποτα άλλο στο υπόλοιπο της ζωής μας, όχι ότι θα τα εγκαταλείψουμε, μη γέννητο, και σε αυτά θα μας ευωδώνει ο Θεός, αλλά δεν αξίζει τίποτα άλλο να δώσουμε την ψυχή μας, την καρδιά μας, τη διάνοιά μας και τη δύναμή μας στον Χριστό, στο έργο Του, υπακούοντας κατά πάντα στο Λόγο Του. Αδελφοί, ας γίνει το αίτημά μας, όχι μόνο σήμερα. Κύριε, κάνε με να υπακούω κατά πάντα στο Λόγο Σου. Άλλωστε θα δούμε σε όλους τους ανθρώπους του Θεού της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης το χαρακτηριστικό αυτό το οποίο διήγηρε τον Θεό προς ευλογία ήταν «Και ο Μωυσής έκαμε κατά πάντα το Λόγο του Θεού και ο Δαβίδ έκαμε κατά πάντα το Λόγο του Θεού και ο Πέτρος έκαμε κατά πάντα το Λόγο του Θεού». Και εμείς θα κάνουμε με τη χάρη του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου κατά πάντα το Λόγο του Θεού. Αμήν.